Απλά για να τελειώσουμε το θέμα του ΣΠΑ, νομίζω ότι ο Μιχάλης Οδρίτσας είχε πει ότι κάθε χρόνο μπαίνει 500 εκατομμύριο μέσα. Για ποιο λόγο το πει? Όχι. Να τα πούμε τα πράγματα που αναφερθήκαν μέσα στη Γενική Συνέλευση της ΔΑΕΤ, οπότε μπορώ να τα μεταφέρω. Τους πρώτους 6 μήνες λειτουργίας, δηλαδή από τον Ιούλιο του 2009 μέχρι τις 31 του 2009, υπήρχε ένα έλλειμμα των 250.000 ευρώ. Στο πρώτο εξάμηνο του 2010 υπήρχε ένα έλλειμμα γύρω της τάξης των 200.000 και κάτι, όμως στο τέλος του χρόνου αυτού, καλό είναι να κάνω τον απολογισμό. Εγώ επίσημα μπορώ να κάνω απολογισμό, τον οποίο έδωσα στο σύνδεσμο, ότι το maximum solution που έκανε το υδροθεραπευτήριο του Δήμου Λουτρακίου όλα τα προηγούμενα χρόνια ήταν 58.000 λούσεις. Αυτό αποτελούσε το 4% των λούσεων σε όλη την Ελλάδα. Είναι στοιχεία επίσημα του συνδέσμου που παρουσίασα στο Παγκόσμιο Φόρουμ Θερμαλισμού που έγινε το 2008 στο Άμπανο της Ιταλίας. Σήμερα, μιλώντας μέχρι τις 30 Νοεμβρίου του 2010, οι λούσεις, ανέφερε και ο Δήμαρχος, είναι της τάξεως του συν 60%. Με το κλείσιμο του χρόνου, επειδή θα έχουμε και τον Οκτώβριο και τον Νοέμβριο και τον Δεκέμβριο, καταμένανε και τα στοιχεία μου λένε ότι οι λούσεις θα φτάσουν γύρω στις 120.000. Που σημαίνει ότι αμέσως ξεπεράσαμε το φράγμα της Λουτρόπολης του 4%. Είχαμε 4%. Αυτή τη στιγμή με 120.000 λούσεις σε ενημερώνω ότι έχουμε περάσει στα καμένα βούρλα και θεωρώ ότι πρέπει να βαδίζουμε σε αποκλειστικότητα γύρω στο 10%. Πρόσεξε. Το Λουτράκι Αριδέας το 2008 που ο κόσμος επένδυσε όλη η κοινωνία, όλο το χωριό της περιοχής εκεί, όλος ο Δήμος του Αριδέας, φτάσανε κοντά στο 1 εκατομμύριο λούσεις. Αν μου πεις ότι το Λουτράκι με τα 5 εκατομμύρια πληθυσμό της Αθήνας που απέχει 3/4 δεν μπορεί να καλύψει αυτό το μεγάλο άνοιγμα του ψαλιδιού, ήδη ξεκίνησε. Επί δικιάς μας δημοτικής αρχής έχουμε διπλασιασμό των λούσεων. Και πρόσεξε, δύο στοιχεία πάρα πολύ σοβαρά. Έχουμε πάνω από 1000% αύξηση των λούσεων της νεκρής περίοδου των χειμερινών μηνών. Είναι ένα ζήτημα. Και το δεύτερο, ότι μέχρι τα προηγούμενα χρόνια οι 58.000 στρεφόντουσαν κυριότερα στην τρίτη ηλικία. Τα στοιχεία λέγανε ότι 68% μέχρι 72% των λούσεων ήταν τρίτη και τέταρτη ηλικία. Σήμερα η τρίτη ηλικία είναι το 23% και το μεγαλύτερο κομμάτι, 45% είναι οι παραγωγικές τάξεις. Δηλαδή η νεαρά ηλικία από 18 μέχρι 28 και από 30 μέχρι 55 είναι αυτό το κομμάτι που καλύπτει αυτό που εμείς ζητάμε. Ανάπτυξη της θερμαλιστικής αντίληψης μέσα στα παραγωγικά στρώματα και στη νεολαία. Συγκεκριμένα 18% είναι νεολαία. Από 18 έως 24. 23% είναι από 25 έως 35 και 37% είναι από 35 έως 55. Από 55 έως 65 καλύπτει ένα 17% και μόνο 23 μέχρι 25% είναι αυτό που λέγεται τρίτη και τέταρτη ηλικία. Αν αυτό δεν είναι μια επιτυχία για την τουριστική ανάπτυξη του Λουτρακίου, θεωρώ ότι πια δεν ξέρω τι ζητάμε. Όπως επίσης να τονίσουμε ότι σε αυτή την δεκαετία με τα αθλητικά γεγονότα, γιατί εδώ πέρα υπάρχει ένας συνδυασμός τουριστικής ανάπτυξης, θερμαλισμός, τουριστική ανάπτυξη, αθλητικός τουρισμός. Γίναμε 40.000 διανυκτερεύσεις, 40.000 πρωινά και 80.000 γεύματα. Επίσημα στοιχεία από την Επιτροπή Τουρισμού του Δήμου μας. Τα οποία που έγιναν. Τα οποία που έγιναν. Αυτά έγιναν το τρίχρονο 8, 9, 10. Γιατί και εμείς το 2007 είχαμε να λύσουμε και εσωτερικά προβλήματα και τα γνωρίζετε πάρα πολύ καλά και ζητήματα το να αξιοποιήσουμε ή να λύσουμε προβλήματα που είχαμε κατά την ανάληψη της δικιάς μας δημοσιακής θητείας. Το ζήτημα ποιο είναι? Εγώ αυτά τα δίνω με στοιχεία και μπορώ να δώσω με στοιχεία τα 4 χρόνια των επισκέψεων των δικών μου σε Λουτροπόλη στην Ελλάδα, των συνεδριάσεων του συνδέσμου, των επισκέψεων του συνδέσμου στο εξωτερικό και την παρουσία μου σε 2 συμπόσια μεγάλα παγκόσμια που γίνεται, το οποίο αντλήσαμε και τι μεταφέραμε. Ένα στοιχείο θα σου δώσω, ότι την τετραετία 2002-2006
οι εκπρόσωποι του Δήμου στο Σύνδεσμο Γεματικών Πηγών, σύμφωνα με τα στοιχεία που παρέχει ο Σύνδεσμος, παρευρεθήκανε μόνο 2 φορές. Την πρώτη φορά στην εκλογική διαδικασία του 2002 για να ψηφίσουν πιθανόν τον κομματικό τους εκφραστή και το 2004 στη δεύτερη διαδικασία εκλογών. Σε επόμενες όλες τις άλλες συνεδριάσεις ήταν απόν. Έχω και μπορώ να στα δώσω με επίσημα στοιχεία του συνδέσμου που με αποστήλει. Στις 7 συνεδριάσεις που γίνανε επίσημες και στις 10 αυτές που γίνανε σε διάφορες λουτροπόλεις που γίνονται για τα επιστημονικά συμπόσια, εγώ προσωπικά δεν το λέω εγωιστικά, παρευρέθηκα σε όλες εκτός από μία, εντάξει, που είχα διαδικασίες εδώ πέρα στο χώρο μας και δεν μπορούσα να παρευρεθώ. Δηλαδή για μας ήταν πρώτη στο καθήκον η ανάπτυξη του θερμαλισμού. Η δημιουργία του υδροθεραπευτηρίου. Είναι και κάτι ακόμα να σημειώσουμε. Ένα υδροθεραπευτήριο δημοπρατήθηκε τον Αύγουστο του 2002, του 2006, από τον κύριο Παύλου, και το 2006 τον Οκτώβριο πήγε ο καινούριος νόμος για την αναγνώριση των γεματικών πηγών. Δηλαδή εμείς παραλάβαμε ήδη ένα δημοπρατημένο κτίριο το οποίο είχε πάρα πολλά προβλήματα και επίσημα τα έχω εκφράσει και αυτά που είπαν και οι Ιταλοί που ήρθαν εδώ πέρα με το θεραλισματισμό χρόνια, δεν είναι τώρα που ασχολήθηκαν τελευταία στιγμή, είπανε ότι πρέπει να φύγετε από την εποχή του ατομικού λουτήρα και να περάσετε στην εποχή της πισίνας. Κάποια στιγμή, εντάξει, θα δεις ότι εμείς αυτό ακόμα δεν συζητάμε. Γιατί δεν φτιάξαμε 40 μπανιέρες και φτιάξαμε 10. Και οι άνθρωποι που ήρθαν σήμερα, ακόμα και ο ίδιος ο Υπουργός, είπε παιδιά το καλύτερο έργο είναι ότι δεν κάνατε πολλές μπανιέρες, μόνο εξειδικευμένες και κάνατε αυτές τις πισίνες. Ο κ. Νικηριάδης είναι γνώστης του αντικειμένου. Δεν είναι δηλαδή ότι είναι ένας τυχαίος υπουργός που ανέλαβε, ένας τυχαίος βουλευτής που ανέλαβε υφυπουργός τουρισμού, ειδικά στο θερμαλισμό, έχει γνώσεις γιατί έχει ασχοληθεί κατ' επανάληψη στο παρελθόν επί κυβερνήσεων άλλων του ΠΑΣΟΚ. Δεν είναι δηλαδή μη γνώση του αντικειμένου και φάνηκε κιόλας ότι ο άνθρωπος παρέλαβε το Υπουργείο και το Φλεβάρι μήνα δεσμεύτηκε ότι φέρνει το νομοσχέδιο που θα διέπει το θερμαλισμό και γενικά τον τουρισμό ευεξίας. Και εναλλακτικού είδους τουρισμού που εντάξει, εκεί περιέχονται και άλλα πράγματα. Μάλιστα. Άλλη μια ερώτηση την οποία έχω να κάνω με βάση κάποιες αναγνώσεις που ρωτάνε. Το κολυμβητήριο αυτή τη στιγμή είναι έτοιμο προς χρήση? Το κολυμβητήριο, από ό,τι είπε και ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας που είχε έρθει, είναι έτοιμο και έχει υπογραφεί μνημόνιο και τον Απρίλιο-Μάιο θα ξεκινήσουν αγώνες. Από τον Απρίλιο? Ναι, τώρα, εντάξει, αυτά είναι τα προγράμματα και της Κολυμβητικής Ομοσπονδίας. Τώρα δεν μπορώ εγώ να απαντήσω αν τον Απρίλιο θα έχουμε αγώνες, πάντως το ανέφερε και σήμερα ότι έχουμε υπογράψει μνημόνιο συνεργασίας με το Δήμο Λουτρακίου για να γίνουν πανελλήνιοι και πανευρωπαϊκοί αγώνες. Μάλιστα. Αυτό είναι που με ενδιαφέρει εμένα, αν είναι έτοιμο προς χρήση αυτό. Έτοιμο προς χρήση, ναι. Απομένουν κάποια ζητήματα του εξωτερικού χώρου. Μάλιστα. Τα οποία υπήρχαν όλα τα προβλήματα. Είναι ο περιβάλλον χώρος, θέλει να μπει τον γκαζόν και τέτοια πράγματα. Μάλιστα. Αλλά το κυριότερο απ' όλα, εντάξει, εδώ πέρα πρέπει να τονίσουμε ότι το Λουτράκι ήδη είχε χάσει ένα κολυμβητήριο. Και για το 2004 ήταν μέσα στα Ολυμπιακά έργα προγραμματισμένο κολυμβητήριο στο Λουτράκι. Αλλά δεν είχε ανοιχτεί ούτε η γούβα ώστε το Υπουργείο να στέλνει τα χρήματα. Εμείς παραλάβαμε μία μελέτη του 2002 για τα Ολυμπιακά έργα και έπρεπε να την αξιοποιήσουμε για το 2020, όχι για το 2010. Γι' αυτό και έγινε όλη και η τεχνική υπηρεσία ήταν απόλυτα σύμφωνα και το έχει τονίσει ο κ. Μαυρογόνατος για την αλλαγή και τη χρήση της καινούργιας τεχνολογίας που μπορείς να πραγματικά να το θερμάνεις καλύτερα, που μπορείς να χρησιμοποιήσεις εναλλακτικές πηγές ενέργειας, μπορείς να το επισκέπτεσαι μια κοινά συνογενή χώρα, να μην είναι μπετόν, αλλά να είναι ειδικές κατασκευές, αυτές που χρησιμοποιήθηκαν για το επίσημο κολυμβητήριο των Ολυμπιακών Αγώνων στο Πεκίνο. Ό,τι το πιο τέλειο και αυτό το οποίο ακολουθεί αυτή τη στιγμή το Λονδίνο στους επόμενους Ολυμπιακούς Αγώνες. Είναι οι πισίνες οι λεγόμενες επισκεπτόμενες. Γιατί πια δεν γίνεται να διατηρήσει ένα έργο όπως της Πάτρας που έκλεισε γιατί σε μια μικρή ρήξη που έγινε το νερό χανόταν όλο στα θεμέλια του κολυμβητηρίου. Μπορείτε να ζητήσετε ανά πάσα στιγμή, να το επισκεφτείτε περιμετρικά, να δείτε αυτό το μεγάλο έργο, τι περιμετρικά κλείνει και τι εργασίες γίνανε για να έχουμε το πιο σύγχρονο κολυμβητήριο. Το έχει παραδεχτεί και η Ελληνική Επιτροπή Κολύμβησης που λέει ότι είναι το πιο σύγχρονο κολυμβητήριο που υπάρχει σήμερα μετά το ΟΑΚΑ. Μάλιστα. Και μάλιστα υποθέτει για το ότι φτιάχτηκαν δύο πισίνες. Εντάξει. Μία Ολυμπιακών διαστάσεων και μία προπονητική. Δεν είναι δυνατόν να χρησιμοποιείς για προπόνηση, έτσι είναι όλα τα σύγχρονα κολυμβητήρια έτσι γίνονται. Δεν μπορεί να έχεις μια πισίνα να κάνεις τα πάντα, αγώνες, κολύμβηση,
δάσκαλοι να μαθαίνουν τα παιδιά να κολλήσουν σωστά, αγώνες, πόλο, τα πάντα δεν γίνεται. Γι' αυτό και γίνανε 2 πισίνες. Να ρωτήσω κάτι. Έτσι, εγώ καταλαβαίνω όλα αυτά τα έργα, καταλαβαίνω με όλη την καλή διάθεση. Αλλά όλα αυτά δεν έχουν διαφημιστεί με τον τρόπο που πρέπει, αν θέλετε τη δική μου γνώμη. Δεν έχουνε Ναι, δεν έχουν διαφημιστεί με τον τρόπο που πρέπει. Θα συμφωνήσω απόλυτα. Ναι. Για μένα κάνοντας μια πολιτική ερμηνεία για των αποτελεσμάτων εκλογών, θεωρώ ότι αν ρωτήσεις, σαν δημοσιογράφος, σαν σταθμός, σαν blog, σαν άνθρωπος, στο Λουτράκι πόσοι ξέρουν για το κολυμβητήριο, θεωρώ ότι στους 5 ο ένας μπορεί να ξέρει περίπου που βρίσκεται.